Άργησα. Τη λέγανε Βίκ και ήταν μοντέλο. Αδύνατη, ψηλή και όμορφη. Όχι απλώς αδύνατη, ψηλή και όμορφη. Όλα αυτά στον υπερθετικό βαθμό. Είχε δηλαδή όλα τα προσόντα για να την ισοβαθείτε. Συγγνώμη, κουκλίτσα μου, σε τρύπησα. Πρόσεχε, βρε Στελίτσα μου, θα μου μείνει σημάδι. Ναι, και όλοι θα κοιτάνε το σημάδι. Κατάλαβες ο αλήτης. Ρεμάλι, παιδί μου. Όλοι οι άντρες είναι ρεμάλια. Δεν είναι να έχεις εμπιστοσύνη σε κανέναν. Μην καπνίζεις, κάνει κακό στο δέρμα μας. Τι? Ο καπνός, όπως επίσης και η σκόνη, είναι εχθροί του δέρματος. Δεν βαριέσαι. Πρέπει να τους αντιμετωπίσεις αυτούς τους εχθρούς. Εγώ, Βίκη μου, έχω μία αλάνθαστη μέθοδο. Τους εχθρούς μου τους κάνω φίλους μου. Πάντως έχεις παραμελήσει τον εαυτό σου. Μία κρέμα ημέρας. Τουλάχιστον μία κρέμα ημέρας σου είναι απαραίτητη. Άλλα πράγματα μου είναι απαραίτητα, όχι κρέμα ημέρας. Θα σου πω κάτι, το λέω σπανίως σε άντρες. Είμαι όλος αυτιά. Γεια στα χέρια σου. Δεν έχω φάει καλύτερο κινέζικο. Χοιρινό γλυκό ξινό δεν δοκίμασες? Α, δεν στο είπα, είμαι χορτοφάγος. Έλα. Ναι, εδώ και πολλά χρόνια. Δεν τρώω οτιδήποτε έχει νοτιό μυαλό. Επίσης δεν καπνίζω, πίνω πολύ λίγο αλκοόλ. Λέγε να μαθαίνω για σένα. Πραγματικά. Δεν ξέρουμε σχεδόν καθόλου ένας τον άλλον. Στελίτσα! Σου έρχεται. Σκοπιάσει. Τα νυχάκια μου την περιμένουν. Τι γίνεται, κορίτσια? Περάσατε καλά, διασκεδάσατε? Τέτοια διασκέδαση χρόνια είχαμε. Γεια στα χέρια σου, Στελίτσα μου. Η φούστα σου έκανε θράψη απόψε. Είχα μεγάλη αγορά. Ήθελα να τις κατατροπώσω όλες. Ποιες, αν επιτρέπετε? Όλες αυτές που είχαν βάλει στο μάτι τόσο καιρό τον Νίκο. Μην ανησυχείς, τις κατατρόπωσες. Τον έφαγα. Με προκαλεί, θα του βουτήξω. Πάμε να φύγουμε, ξημέρωσε. Α, Στελίτσα μου, αύριο μεθαύριο θα έρθω να κοιτάξουμε που θέλω να ράψω ένα παλτό. Δικούλα μου, εγώ φεύγω για Ελλάδα. Φεύγεις, για πόσο? Μπορεί και για πάντα. Άντε, πότε φεύγεις? Την άλλη εβδομάδα, στις 27. Ας το καλό, στις 29 πάω κι εγώ Ελλάδα. Πάω να γνωρίσω την οικογένεια του Νίκου. Κρίμα να μην το ξέρω. Θα κανονίζαμε να ταξιδέψουμε μαζί. Κρίμα, ρε. Στεναχωρήθηκα τώρα. Μα δεν μιλάς κι εσύ. Βίκη! Sorry, με φωνάζει η αγάπη μου. Στελίτσα! Στελίτσα. Όχι, δεν μπορεί. Πες μου πως είναι ψέματα. Καλό ταξίδι. Γύρνα, θα αναστατώσει όλο το αεροδρόμιο. Βίκη μου! Surprise! Δεν το πιστεύω! Άλλαξα το ειστήριό μου για να ταξιδέψουμε μαζί. Ψέματα μου λέει! Όχι αλήθεια, δεν είναι τρομερό? Αν είναι, λέει! Δεν σε έβρισκα να σου το πω. Ευτυχώς σε πρόλαβα να τσεκάρουμε μαζί, να μας βάλουν δίπλα-δίπλα. Δίπλα-δίπλα! 22 ώρες είναι αυτές, πώς θα περάσουνε? Ευχαριστώ. Τους καπνίζοντες πες. Παγορεύεται να καπνίσετε στις πτήσεις. Ευτυχώς. Αντέξεις, Ναι καλέ, σιγά μην δεν αντέξω. 22 ώρες είναι. Πετάξω το φαρμακείο για βάλει. Αχ, αν γίνεται, σας παρακαλώ, βάλτε μας την πρώτη σειρά. Θέλουμε απλά για τα πόδια μας. Ναι, αν σας είναι εύκολο, γιατί τέτοια πόδια πού να τα βολέψουμε. Συμβαίνει κάτι? Από το Γκάιτ 42 φεύγετε. Ευχαριστώ. Έλα, πάμε. Πουλίτσα μου. Ήρθε η ώρα.
Πάρε με τηλέφωνο μόλις φτάσεις. Θα μου λείψει. Έλα, Στελίτσα, δεν θα προλάβουμε το duty free. Μη με ξεχάσεις, θα με παίρνεις τηλέφωνο κάθε μέρα. 3 φορές τη μέρα. Πάμε, θέλω να πάρω καλλιτικά. Γεια σου. Πώς την είπαμε? Γεια στο καλό ταξίδι. Αύριο να περιμένεις τηλέφωνο, Άμα δεις τα σκούρα, εγώ είμαι εδώ με το πρώτο αεροπλάνο. Bye. Πάλε λίγη ενυδατική. Το δράμα ταλαιπωρείται στο ταξίδι. Ναι, βαριέσαι. Το δικό μου αντέχει στα ταλαιπωρίες. Χάλια είμαι. Και τα χείλη μου αφυδατώθηκαν. Έμεινε και ένα στρέμμα χίλια. Πώς να τα ποτίσεις? Να σου πω. Όλα αυτά τα καλλιτικά τα βάζεις κάθε μέρα. Μα ναι, λοιπόν. Πώς νομίζεις ότι διατηρούμε σε αυτή την κατάσταση? Δεν το πιστεύεις, Στέλλα μου, τι τραβάω? Σε νιώθω. Να ξέρεις πόσο. Νομίζεις είναι εύκολο να είσαι όμορφη? Δεν είναι. Κατάρα είναι, παιδί μου, κατάρα. Αν δεν πέφτε και σε μένα πάνω αυτή η κατάρα. No, we won't have lunch, thank you. Τι? Τόσες ώρες δεν θα κάνουμε καύση. Ό,τι φάμε θα μείνει όλο πάνω μας. Καλά που μου το πες. You see the vegetarian menu. No, thank you. Εστέλα? Να μείνει όλο πάνω μας. What would you like to drink? Soda, please. Εστέλα, soda. Ναι, να χωνέψω τη φρυγανιά. Thank you. Anything else, ma'am? Σε ηρεμιστικά τι έχετε? Ξέρεις τι έχω πάθει? Νιώθω ότι η επιδερμίδα μου δεν μπορεί να αναπνεύσει. Απαπα! Μπορώ να κάνω κάτι? Είναι από την ατμοσφαιρική πίεση και από το άγχος. Εσύ πώς νιώθεις? Χάλια. Εμένα η ατμοσφαιρική πίεση και το άγχος μου έχουν βγει σε λιγούρα. Είμαι πολύ αγχωμένη. Όσο σκέφτομαι ότι φτάνοντας θα με περιμένει το σκυλολόι του Νίκου. Εμένα που δεν με περιμένει κανείς. 1000 φορές καλύτερα. Τι ήθελα και έμπλεξα έτσι. Πήγαινα στο ωραίο μου ξενοδοχείο. Εσύ που θα πας φτάνοντας? Στο ωραίο μου ξενοδοχείο. Και από αύριο ψάχνεις για δουλειά, Στέλλα, κάθε άνθρωπος αξίζει για αυτό που είναι. Έρχομαι να συμφωνήσω μαζί σου. Το ότι είσαι υπέρπαρη δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Έχεις ψωμάγια και κυταρίτιδα. Και λοιπόν, τι είναι ένας άνθρωπος, αυτό μετράει. Τον Ινδικό τον περάσαμε. Εμένα τι νομίζεις, η οικογένεια του Νίκου θα με τυπήσει για το χαρακτήρα μου? Στην εμφάνιση θα μείνω. Κι αυτό εκνευρίζομαι. Μη συγχύσεσαι. Σκέψου το δέρμα σου. Δηλαδή με αυτό το Γρηγόρι είναι κάτι σοβαρό? Πάρα πολύ. Υπολογίζω σε 10 μέρες να περνάμε δέρες. Έχεις τρελαθεί. Ούτε που γνωριζόμαστε καλά-καλά. Σ' αρέσει η μέρα μου? Πολύ ωραία είναι. Εγώ τις διάλεξα. Είναι μπουλγκάρι λευκόχρυσος. Πανάκριβες. Θα αξίζεις. Έτσι μου είπε και ο Νίκος. Για φόρα την να δούμε, σου πάει? Μπα, πού να μου πει εμένα. Βάλτε στο μικρό. Πώς σου πάει? Υπέροχη είναι. Άντε σύντομα να χωρίσει και τη δική σου. Σε ευχαριστώ. Αχ, δεν βγαίνει. Ψυχραιμία μου, είμαι πολλές φορές χαλάρωση και θα βγει. Δεν βγαίνει σου λέω. Φέρε κάποια κρέμα να γλιστρήσει. Ηρέμησε, θα βγει, ξέχνα το για λίγο. Δεν φταίει το δάχτυλο. Έχω διαβάσει ότι κατά τη διάρκεια της πτήσης τα άκρα πρίζονται. Μην ασχολείσαι άλλο. Τι θα κάνουμε τώρα? Πώς θα περάσουν τόσες ώρες? Εγώ λέω να ρίξουμε από έναν ύπνο. Α, το βρήκα. Θα σου δείξω τις φωτογραφίες του Αραγώνα. Πολύ γέλιο. Άντε πάλι. Θα γελάσουμε κι απόψε. Στέλλα, ξύπνα. Φεύγουμε. Μου ήρθε μια τρομερή ιδέα. Ξύπνα κι άκουμε. Τι ώρα έχει πάει? Άκουμε, παιδί μου, που σου μιλάω. Συνέλαβα το μεγαλοφυές σχέδιο. Εσύ. Με άκου. Δεν κατάλαβα. Τι υπονοείς? Τίποτα. Συνέχισε. Θα αλλάξουμε θέσεις. Το αεροπλάνο. Αρχίζω να εκνευρίζομαι. Συγγνώμη, είμαι ζαλισμένη. Δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Τι θέση θα αλλάξουμε? Εγώ θα γίνω εσύ. Και εσύ θα γίνεις εγώ. Τι? Εγώ θα γίνω η Στέλλα και εσύ θα γίνεις η Βίκη. Αχ, κοριτσάκι μου. Έχεις πάθει jet lag. Ένα γιατρό να βρούμε. Πρόσεξε με. Φτάνοντας στην Αθήνα θα γίνεις Βίκη. Θα σε υποδεχτεί η οικογένεια του Νίκου. Δεν με ξέρει, δεν με έχει δει ποτέ. Εμένα θα υποδεχτεί η οικογένεια του Νίκου. Ως Βίκη. Μάλιστα. Και εσένα ως τι θα σε υποδεχτεί?
Δεν θα με υποδεχτεί καθόλου. Εγώ θα πάω να μείνω σε ένα ξενοδοχείο. Α, και θα παρουσιαστώ σε αυτόν τον τύπο, τον. Πώς το λένε, που μιλάτε στα κομπιούτερ. Το Γρηγόρη. Τον. Θα παρουσιαστώ Στέλλα. Μου πεις ότι δεν ξέρει πώς είσαι. Όχι, δεν ξέρω. Του έχεις κάνει καμιά περιγραφή. Μέσα σ' άκρες. Ωραία. Δεν θα καταλάβει κανείς τίποτα. Εν τω μεταξύ όμως δεν έχω καταλάβει εγώ. Γιατί να την κάνω αυτή τη βλακία. Γιατί είναι μια μοναδική ευκαιρία να δούμε πώς μας αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι. Τι μετράει πραγματικά για αυτούς, το πώς είσαι στην εμφάνιση ή τι άνθρωπος είσαι. Για μένα ξέρω τι μετράει. Το έχω διαπιστώσει εδώ και χρόνια. Στέλλα, πίστεψέ με, η ιδέα μου είναι εξαιρετική. Δεν θέλω να σε προσβάλλω, αλλά η ιδέα σου είναι μαλακία. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Γίνονται. Άλλωστε τι έχουμε να χάσουμε. Ladies and gentlemen, in a few minutes we arrive at Venizelos Airport. The local time is 5 minutes past 2. The weather in Athens is quite hot. The temperature will reach 34 degrees Celsius. Please return to your seats and fasten your seatbelts. Στέλλα. Στέλλα, φτάσαμε. Άσε με λίγο. Ξύπνα, φτάσαμε. Πρέπει να πούμε τις τελευταίες λεπτομέρειες για το σχέδιο. Ποιο σχέδιο? Τα ίδια θα λέμε. Λοιπόν, με το που πατάμε το πόδι μας στην Ελλάδα, εσύ η Βίκη Σεϊτανίδη και εγώ η Στέλλα. Επίθετο. Βίκη σύνελθε. Πώς είναι το επίθετό σου? Παπαλιμνέου. Ωραία. Είμαι η Στέλλα Παπαλιμνέου. Στέλλα Παπαλιμνέου. Εντάξει, το έμαθα. Βίκη μου. Σε μένα μιλάς. Στέλλα με λένε. Στέλλα Παπαλιμνέου. Σε θεωρούσα φίλη μου. Αυτή δεν είναι η βαλίτσα σου. Αλλά δεν έχω φίλες εγώ. Από αυτήν την κρίνια είμαι ερείπιο. Στο κάτω-κάτω δεν σου μπορεί να κάνουμε κανένα έγκλημα. Πιάστη, θα σου φύγει. Τι έχει μέσα, καλυπέτρες? Τα καλλιτικά μου. Οι δικές μου που είναι? Νόμιζα πως μπορώ να υπολογίζω σε σένα. Αλλά και αυτή δικιά μου είναι, πιάστη. Πες πως κάναμε ένα αστείο. Ποιος θα παρεξηγιόταν? Σταμάτα πια, μπουρ μες στα αυτή μου. Να και οι δικές μου. Άντε, πάμε. Δεν χωράνε. Φέρε άλλο ένα καροτσάκι. Πού να το βρω τώρα, γίνεται χαμός. Θα βρεις εσύ σε καπάτσα, πήγαινε. Έχει γούστο. Βίκη! Βίκη! Πώς θα την καταλάβουν? Αν είναι όπως την περιέγραψε ο Νικόλης, θα ξεχωρίζει. Να δείτε που η δικιά μας θα είναι καλύτερη. Τον θυμάσαι τον Γρηγόρη? Έχετε συναντηθεί στην Άνδρο? Στην Άνδρο.
Έχει περάσει καιρός από τότε. Εμένα σαν χτες μου φαίνεται. Κι όμως πέρασε καιρός. Τα νέα σου. Ωραία. Στη δουλειά, καλά. Ρουτίνα, όπως πάντα. Εσύ? Εγώ ψάχνω για δουλειά, ψάχνω για σπίτι. Γενικώς ψάχνεις. Ναι, δεν ξέρω ποιο να διαλέξω. Το φούξια δεν είναι το χρώμα σου? Πού το θυμάσαι? Όλα τα θυμάμαι. Το φούξια είναι το χρώμα σου, η σόδα το ποτό σου, το καφέ το πίνεις σκέτο, ούτε ζάχαρη ούτε γάλα. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Μήπως είναι ο Κιονίκος? Όχι, γλυκιά μου, ο Νίκος λείπει. Α, μάλιστα. Προσπαθώ να τον βρω στο κινητό του. Μπορεί να μην πιάνει γιατί είναι στην Αυστραλία. Συγγνώμη, δεν σας άκουσα. Πού είπατε είναι? Στην Αυστραλία. Για δουλειές? Όχι, πήγε να βρει μια φίλη του. Ποια είστε, αν επιτρέπετε? Είμαι... από τον Ιππικόμηλο, μια γνωστή του. Α, ναι, ξέρω. Το όνομά σας? Νέμεσης. Ωραίο όνομα. Όταν γυρίσει θα του πω τι πήρατε. Ξέρετε πότε γυρνάει? Εξαρτάται από τη φίλη του γιατί θα γυρίσουν μαζί. Α, μάλιστα, θα γυρίσουν και μαζί. Ευχαριστώ πολύ. Τι να κάνω? Ναι, γεια σας. Από το 725 τηλεφωνώ. Θα ήθελα μια τούρτα σοκολάτα. Μέγεθος... οικογενειακό. Hello? Ναι, συγγνώμη που σας ενοχλώ. Τη Στέλλα θα ήθελα. Τη Στέλλα? Δεν είναι εδώ. Ποια είστε? Μια φίλη της από την Ελλάδα. Παίρνω σπίτι της και δεν απαντά. Μπορώ να τη βρω κάπου αλλού? Βίκυ, εσύ είσαι? Ναι, πού θα βρω τη Στέλλα? Η Τούλα είμαι. Το ξέρω. Πού μπορώ να τη βρω? Τι κάνεις, καλά είσαι? Είμαι πολύ βιαστική. Πες μου πού θα βρω τη Στέλλα. Τι να σου πω, βρε Βίκυ μου. Η Στέλλα είναι με τον Νίκο. Θα πηγαίνανε για φαγητό και μετά για shopping. Προσπάθησε πολύ αργά σπίτι της. Θα τους βρεις και τους δύο εκεί. Σε ευχαριστώ. Κατά τις 12 ώρα δική μας πάρε. Εγώ εχθές τους πέτυχα τέτοια ώρα στο ντουζ. Και μέσα σε 2 λεπτά το όμορφο προσωπάκι σάρωσε. Η πορσελάνινη επιδερμίδα έσπασε. Ρητίδες χαράκωσαν το μέτωπο. Η πεντάμορφη κοιτάχτηκε στον καθρέφτη και ούρλιαξε από τρόμο. Τώρα θα δεις. Ναι, γεια σας. Το τηλέφωνο του εργοστασίου Μπεζεντάκος θα ήθελα. Ναι, γαλακτοκομικά. Ευχαριστώ πολύ. Μία σου και μία μου κάθαρμα. Όχι, δεν γίνεται. Κάπου αλλού πρέπει να ξεσπάσω. Ψώνια.